καλησπέρα σας. Είμαι η Βάνα Κεκάτου και σήμερα, όπως κάνουμε κάθε μεσημέρι, θα μοιραστούμε μαζί μια περιπέτεια υγείας. Σήμερα η περιπέτεια υγείας που θα μοιραστούμε έχει να κάνει με μια νόσο που χτυπάει κυρίως τις γυναίκες. Μια γυναικεία υπόθεση, αυτό όμως σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι δεν αφορά τους άντρες. Θα μιλήσουμε και θα ακούσουμε πολλά από γυναίκες ξεχωριστές, δυνατές, από γυναίκες που ξέρουν να μάχονται και να νικάνε. She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song the summer sings, maybe the chill. Έκανα το μπάνιο μου και καθώς έβαζα το body lotion μου έπιασα ένα ογκίδιο. Αν έπαθα σοκ, εντάξει, ένα σοκ το παθαίνεις. Όλα κρέμονται σε μια κλωστή. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να αλλάξει η ζωή σας. Ήμουνα μια χαρά, δεν φαινόμουν άρρωστη και έπρεπε να τους πω, ξέρετε, έχω ένα χειρουργείο και θα χειρουργηθώ από καρκίνο. Και τι σε βοηθούσε να παίρνεις? Το ότι υπάρχει έξοδος, το ότι πολύ σύντομα θα τελειώσει όλο αυτό. Μάθημα ζωής, η περιπέτεια υγείας της Σύσης Σακελαρίδου, θα τη δούμε και στη συνέχεια. Αλλά τώρα θα σας συστήσω, θα σας παρουσιάσω τη γιατρό μας, την κυρία Ελένη Γαλάνη, ογκολόγο, παθολόγος μάλλον ογκολόγος και εκπρόσωπος του δικτύου Γυναίκες στην Ογκολογία. Ακριβώς. Καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Καλησπέρα. Θα ξεκινήσω από το δίκτυο. Ακούγεται σαν ομάδα, σαν κίνηση, τι ακριβώς είναι? Καθημερινά στο ιατρείο μας βλέπαμε ότι υπάρχει τεράστιο έλλειμμα σωστής ενημέρωσης. Βλέπαμε ότι υπάρχει έλλειψη κουλτούρας πρόληψης στην Ελληνίδα και φυσικά λόγω των δύσκολων οικονομικών καιρών που περνάει η χώρα μας, αρκετά διαδικαστικά οικονομικά προβλήματα. Έτσι λοιπόν, αντί κάθε μία μόνη της στο γραφείο της να προσπαθεί να βρει λύσεις, σκεφτήκαμε να κάνουμε ακριβώς αυτό το δίκτυο γυναικών. Με σκοπό να πλώσουμε το χέρι στη γυναίκα, στην Ελληνίδα, όχι μόνο στην ασθενή. Να της μιλήσουμε για την πρόληψη, να την ενημερώσουμε, να νιώσει ότι έχει μία επαγγελματική ομάδα δίπλα της που θα της δημιουργήσει μια κουλτούρα πρόληψης ή ακόμα και αν διαγνωστεί με καρκίνο, να είναι δίπλα της, να την ενημερώσει σωστά. Είσαστε όλες γυναίκες, γιατροί, βιολόγοι? 6... Αυτές που το ξεκινήσαμε, ναι. Είμαστε 6 παθολόγες, ογκολόγες, γυναίκες, οι οποίες μοιραζόμαστε ακριβώς το ίδιο όνειρο, να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, και την ίδια ανάγκη να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την άγνοια. Εγώ λέω, είσαστε 6. Εύχομαι να γίνετε περισσότερες και μου αρέσει πραγματικά αυτή η ιδέα που γυναίκες επαγγελματίες της υγείας, επιστήμονες, αποφασίζουν να μιλήσουν στη γυναίκα ασθενή. Νομίζω ότι αυτό είναι σημαντικό. Ναι, νομίζω οι γιατροί μιλάγαμε πιο πολύ μεταξύ μας, όχι πως αυτό δεν είναι απαραίτητο, ναι. Αλλά είναι εξίσου απαραίτητο να μιλάμε και στο κοινό μας. Βέβαια. Είναι η αλληλεπίδραση μεταξύ γιατρού και ασθενή και είναι πάρα πολύ σημαντική. Και αν μου επιτρέπετε, ξεκινήσαμε 6, αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε πολλά μέλη, οι οποίες είναι γυναίκες, όχι μόνο παθολόγοι, ογκολόγοι, αλλά επαγγελματίες υγείας, αλλά και γυναίκες οι οποίες έχουν μια άλλη δραστηριότητα, αλλά θέλουν να συμπορευτούν μαζί μας. Μάλιστα, πολύ ωραία. Λοιπόν, να γυρίσουμε στην νόσο. Να ξεκινήσουμε να μιλάμε λοιπόν για το τι ακριβώς είναι ο καρκίνος του μαστού, αφού πρώτα δούμε το βίντεο που ετοίμασε η Τάνια Μαρκουτσά. Η λέξη καρκίνος, όταν χρησιμοποιείται μεταφορικά, αναφέρεται σε κάτι που είναι τόσο επικίνδυνο που μπορεί να αποβεί θανατηφόρο. Στην πραγματικότητα σήμερα, σε ολόκληρο τον κόσμο, η επιβίωση των ασθενών με καρκίνο ξεπερνά το 85%. Παρ' όλα αυτά στην Ελλάδα, ο καρκίνος του μαστού αποτελεί την πρώτη αιτία θανάτου από καρκίνο στις γυναίκες και αυτό γιατί ακόμα και σήμερα η πρόληψη δεν έχει γίνει συνείδηση. Κάθε χρόνο περισσότερες από 4.900 γυναίκες διαγιγνώσκονται με καρκίνο του μαστού. Στην Ευρώπη κάθε 2,5 λεπτά γίνεται και μια νέα διάγνωση, ενώ κάθε 6,5 λεπτά καταγράφεται ένας θάνατος. Η σωστή ενημέρωση και οι προληπτικές αιτήσεις εξετάσεις είναι ζωτικής σημασίας. Σε ολόκληρο τον κόσμο, περισσότερες από 1,6 εκατομμύρια γυναίκες διαγιγνώσκονται με την νόσο κάθε χρόνο, ενώ μόνο στην Ευρώπη χάνουν τη ζωή τους από καρκίνο του μαστού περισσότερες από 140.000 γυναίκες.
Στην Ελλάδα, το 27 έως 28% των γυναικών που παρουσιάζουν αυτό το είδος καρκίνου είναι ηλικίας κάτω των 50 ετών, ενώ το 45% των γυναικών που θα διαγνωστούν θα προβούν σε μαστεκτομή. Τα καλά νέα είναι ότι σήμερα ο καρκίνος του μαστού είναι μια προβλέψιμη και γι' αυτό η άσημη νόσος. Αυτά είναι τα καλά νέα. Αλήθεια. Είναι η άσημη νόσος σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό της, έτσι δεν είναι? Η αλήθεια είναι ότι ο καρκίνος του μαστού είναι η γρίπη των γυναικών. 1 στις 8 γυναίκες θα προσβληθεί από καρκίνο του μαστού. Μάλιστα. Ευτυχώς όμως στις μέρες μας, κυρίως λόγω της έγκυρης διάγνωσης, λόγω της πρόληψης, θα πιάσουμε το καρκίνο σε πολύ πρώιμο στάδιο και η πλειοψηφία, η συντριπτική πλειοψηφία των ασθενών μας θα γίνουν καλά. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω κάτι. Πώς ακριβώς χτυπά ο καρκίνος του μαστού μια γυναίκα? Έτσι, κάτι που είναι πολύ πιθανό να συμβεί, γιατί μια γυναίκα στις 8 δεν είναι μικρό το ποσοστό. Θα πρέπει όλες να είμαστε προετοιμασμένες. Έτσι. Συνήθως ο καρκίνος του μαστού πια τον βρίσκουμε μέσα από τη μαστογραφία. Οι γυναίκες που είναι σε έλεγχο μετά τα 40 τους με μια μαστογραφία, τις περισσότερες φορές δεν έχουν κανένα σύμπτωμα. Γι' αυτό το λόγο, ακόμα και να νιώθουμε καλά, ακόμα και να μην πιάνουμε τίποτα στο στήθος μας, εμείς πρέπει να κάνουμε τη μαστογραφία μας, πρέπει να πάμε στο γιατρό μας να εξετάσει το στήθος μας όπως αυτός ξέρει. Σπανιότερα μπορεί να ψηλαφίσουμε ένα όγκο στο μαστό μας, ένα φασολάκι. Κυρία Γαλάνη, η αυτοεξέταση πώς γίνεται? Πείτε μας έτσι 2 πράγματα για το πώς μια γυναίκα μπορεί να κάνει την εξέταση. Χαίρομαι που το αναφέρατε. Μέχρι πρόσφατα λέγαμε ότι η αυτοεξέταση πρέπει να είναι ρουτίνα και όλες οι γυναίκες να την κάνουν. Είδαμε όμως ότι μια γυναίκα που εξετάζεται μόνη της έχει μια ψευδαίσθηση ότι είναι καλά και αναβάλει τις άλλες εξετάσεις της. Εμείς αυτό που συνιστούμε είναι, αν μια γυναίκα επιθυμεί και την ενθαρρύνουμε να το επιθυμεί, με τον χειρουργό μαστού, με τον ογκολόγο, ακόμα και πολύ παθολόγοι, ο γυναικολόγος, να τη διδάξει πώς μπορεί να εξετάζει το στήθος της. Αλλά σε καμία περίπτωση αυτό δεν σημαίνει ότι εγκαταλείπουμε τις άλλες εξετάσεις προληπτικές που πρέπει να κάνουμε. Βασικά δεν έχει συμπτώματα η νόσος. Όταν έχει όμως, ποια είναι αυτά εκτός από αυτό το μικρό φασολάκι που είπατε, που μπορεί να το ψηλαφίσουμε? Έχει άλλα συμπτώματα? Ένα μικρό ποσοστό, περίπου μόλις κάτω του 10% σήμερα γυναικών μας έρχονται με προχωρημένη νόσο. Η νόσος του μαστού για να δώσει συμπτώματα πρέπει να είναι προχωρημένη. Ή τοπικά προχωρημένη, που εκεί θα δούμε στο μαστό μας να πρίζεται, να κοκκινίζει, να πονάει, ή θα πιάσουμε στη μασχάλη μας κάτι που δεν θα έπρεπε να είναι εκεί. Ή πολύ σπανιότερα μπορεί μια γυναίκα να μας έρθει με πόνο στη μέση ή κάποια άλλα πολύ πιο άτυπα συμπτώματα, ένα βήχα που να οφείλεται στη διασπορά της νόσου στους πνεύμονες. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να δούμε λίγο πώς ξεκίνησε η περιπέτεια αυτή που είχε με τον καρκίνο του μαστού η Σύση Σακελαρίδου και μετά θα γυρίσουμε στην κουβέντα μας. Τον ανακάλυψα τον Νοέμβριο του 2005 με μια προσωπική ψηλάφιση. Έκανα το μπάνιο μου και καθώς έβαζα τον body lotion μου έπιασα ένα ογκίδιο στο αριστερό μου μαστό, στο πλάι. Λέω τι είναι αυτό, δεν το είχα παλιά και κάτσα να το δω και αμέσως πήγα και έκανα μια σειρά από εξετάσεις. Το εντυπωσιακό ήταν φυσικά ότι στον πρώτο γιατρό που πήγα μου λέει δεν έχετε τίποτα. Λέω μα δεν πιάνετε το ογκίδιο? Μου λέει όχι, δεν το πιάνω. Του δώστε μου το χέρι σας. Το πιάνω λοιπόν και το βάζω και του λέω εδώ τι βλέπετε? Μου λέει πού το βρήκατε εκεί καλέ? Πραγματικά με βοήθησε πάρα πολύ το ότι κινήθηκα αμέσως. Δηλαδή με το που το βρήκα, μετά από 2 μέρες έκλεισα ραντεβού και πήγα και άρχισα και έκανα εξετάσεις. Μαστογραφία είχα κάνει, δεν βρέθηκε στη μαστογραφία, γιατί ήταν κάπου σε ένα σημείο περίεργο που δεν βρέθηκε στη μαστογραφία. Έκανα λοιπόν έναν υπέρηχο, που στον υπέρηχο βρέθηκε. Αν έπαθα σοκ, εντάξει, ένα σοκ το παθαίνεις. Ναι, είπα, οκ, έγινε αυτό. Το οποίο κράτησε πόσο καιρό? Εγώ από τη φύση μου είμαι ένας άνθρωπος πάρα πολύ αισιόδοξος και είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος λέω οτιδήποτε συμβαίνει έχω 2 επιλογές. Ή το κάνω κάτι και το αλλάζω ή το αποδέχομαι. Αυτό λοιπόν η Ελένη Γαλάνη μου είπε ότι αυτό το πράγμα αντιμετωπίζεται. Το έχεις βρει σε πάρα πολύ αρχική μορφή και αντιμετωπίζεται. Οπότε θα μπούμε σε μια διαδικασία θεραπείας, δεν θα είναι εύκολη, δεν θα είναι έτσι περπάτημα απλό, θα είναι έτσι λίγο δύσκολη, αλλά να ξέρεις ότι υπάρχει έξοδος. Να ξέρεις ότι υπάρχει ίαση και ειδικά στον καρκίνο του μαστού, όταν βρίσκεται σε τόσο μικρό ξεκίνημα, υπάρχει πια ίαση. Δεν υπάρχει ότι γίνεται καλά.
γίνεται 100% ίαση. Λοιπόν, εγώ χαίρομαι που είστε εσείς εδώ, γιατί η κυρία Σακελαρίδου είναι δική σας ασθενής. Καλά, χαίρομαι και για το ότι είσαστε γυναίκα, γιατρός. Συνήθως σε αυτή τη θέση κάθονται άντρες συναδελφοί σας, είναι περισσότεροι. Τι να κάνουμε. Είναι περισσότεροι, ναι. Γι' αυτό φαντάζομαι ότι και η ογκολογία είναι ένα οχυρό, το οποίο μια χαρά καταφέρατε να το κατακτήσετε. Η αλήθεια είναι ότι όλο και περισσότερο αυξάνουν τα ποσοστά των γυναικών που είναι στην ιατρική. Βέβαια, αυτό δεν μεταφράζεται σε ποσοστά γυναικών που είναι σε θέσεις εξουσίας στην ιατρική. Αυτό συμβαίνει γενικότερα στη χώρα μας, νομίζω και στον κόσμο. Ακριβώς, είναι ένα άλλο θέμα. Ακριβώς. Θέλω να ξαναγυρίσουμε στη Σύση, ναι. γιατί είπε κάτι πολύ πολύ σημαντικό. Είπε ότι δεν είχε βρεθεί κάτι ανησυχητικό στη μαστογραφία. Αυτό είναι αλήθεια. Γι' αυτό πρέπει η μαστογραφία μπορεί να χάσει ένα ποσοστό καρκίνων, 10-15%. Γι' αυτό λέμε μία μαστογραφία το χρόνο που πρέπει να συνδυάζεται με ψηλάφιση από γιατρό. Μάλιστα. Μόνη της η μαστογραφία δεν είναι αρκετή. Η ψηλάφιση αυξάνει τα ποσοστά, κάτι που χάσαμε στη μαστογραφία, να το βρούμε, και στις μέρες μας πια αυτό συμπληρώνεται συνήθως και με ένα υπέρηχο μαστόν. Κάνοντας αυτή την τριπλέτα, σαφώς μειώνουμε τις πιθανότητες να χάσουμε κάποιον καρκίνο. Υπάρχουν κάποιες ομάδες υψηλού κινδύνου που πρέπει οπωσδήποτε να κάνουν αυτό τον υπέρηχο? Έχετε δίκιο. Υπάρχει ένα 10% του καρκίνου του μαστού που δεν είναι σποραδικός, δηλαδή είναι ομάδες υψηλού κινδύνου. Έχουν κάποια χαρακτηριστικά, οι οποίες τις κατατάσσουν σε γυναίκες που έχουν αυξημένο κίνδυνο να αποκτήσουν καρκίνο του μαστού. Αυτά είναι κάποια κριτήρια επιστημονικά ή κάποιες εξετάσεις αίματος που κάνουμε και το βρίσκουμε. Αυτές οι γυναίκες σαφώς πρέπει να παρακολουθούνται από μικρότερη ηλικία, πιο τακτικά, και συνήθως αυτές τις γυναίκες κάνουμε και μαγνητική μαστών. Μάλιστα. Έχουν βρεθεί ποιοι είναι οι ενοχοποιητικοί παράγοντες, γιατί δεν μπορούμε να μιλάμε για αιτίες για τον καρκίνο, αλλά έχουν βρεθεί κάποιοι ενοχοποιητικοί παράγοντες που θεωρούμε ότι συσχετίζονται με την νόσο? Υπάρχουν κάποιοι παράγοντες που περιγράφονται, βέβαια δεν υπάρχει κανόνας. Σαφώς, όπως ακούσαμε και στο βίντεο που πολύ ωραία δείξατε, είναι πιο συχνό σε γυναίκες που είναι μεγαλύτερες των 50 ετών. Μάλιστα. Μία γυναίκα που έχει εκτεθεί πολύ σε ιστρογόνα, δηλαδή έχει έρθει η περίοδος της πολύ νωρίς, έχει η εμεινόπαυσή της αργήσει, αυτή έχει περισσότερες πιθανότητες να αναπτύξει καρκίνο του μαστού. Μία γυναίκα που δεν έχει εγκυμοσύνες, οι εγκυμοσύνες, ξέρετε, δρούν προστατευτικά στον καρκίνο του μαστού. Μάλιστα. Είναι παράγοντες κινδύνου. Τα ιστρογόνα γενικά θεωρούνται ενοχοποιητικοί παράγοντες στην καρκινογένεση του καρκίνου του μαστού. Αφού βάλατε μια τελεία, μου δίνετε μια ευκαιρία για να πάμε σε μια άλλη πολύ ωραία γυναίκα και πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα. Είναι ηθοποιός, είναι η κυρία Πέγκη Σταθακοπούλου, η οποία πριν από 20 χρόνια περίπου έπαιξε σε ένα σύριαλ στην τηλεόραση. Είχε υποδηθεί μια γυναίκα που χτυπιέται ξαφνικά από τον καρκίνο του μαστού. Μάλιστα, χάρη σε αυτό το σύριαλ είχαν αυξηθεί οι μαστογραφίες κατά 33%. Για να ακούσουμε και τη δική της μαρτυρία. Λόγια δειλά που ληστρούν σαν σκιές για να κρυφτούν απ' τα λάθη του χτες. Κόβει στα δυο τη σιωπή μια ανάσα πριν την αυγή για εκείνο που έχει χαθεί. Η αξονική τομογραφία γίνεται ακριβώς για να διαπιστωθεί αν ο υπάρχον όγκος έχει τυχόν δημιουργήσει μεταστάσεις και σε άλλα όργανα, και αυτό έχει καθοριστική σημασία για τη συνέχεια. Για μένα είναι ίσως, αν όχι η πιο αγαπημένη μου σειρά, είναι από τα πολύ αγαπημένα πράγματα που έχω κάνει. Επειδή είχαμε πάρα πολύ μεγάλη αγωνία να είμαστε πολύ ακριβείς σε αυτό που είχαμε να πούμε, μπήκα πάρα πολύ στην έρευνά μου την προσωπική, μέσα στο καθαρά επιστημονικό κομμάτι του πώς αντιμετωπίζεται αυτή η ασθένεια. Παρακολούθησα εγχειρήσεις αφαίρεσης μαστού, ήμουνα συνεχώς με ένα team φίλων γιατρών που με καθοδηγούσαν και κυρίως ήμουνα πάρα πολύ κοντά σε αυτές τις γυναίκες, που νομίζω σε αυτές είναι αφιερωμένο το σύριαλ από τη δική μου την πλευρά και σε κάθε γυναίκα που περνάει αυτή την περιπέτεια, που είχαν ήδη ζήσει αυτό που εγώ καλούμουν να υποδηθώ και ήταν τόσο σωστά δίπλα μου, με τη συμβουλή τους, με την αγάπη τους και κυρίως ανοίγοντας τις δικές τους ζωές στα μάτια μου και εξηγώντας μου πρώτον πώς έφτασαν μέχρι να ασθενήσουν, που είναι ένα θέμα,
και κυρίως πώς έζησαν όλη την περίοδο της ασθένειας, της θεραπείας, της αποθεραπείας και πώς μετά από μια τέτοια ιστορία μπορεί η ζωή σου να λάμπει και να γίνει πολύ ωραιότερη τελικά. Η ασθένεια τις πέτυχε σε μια στιγμή της ζωής τους που δεν ήταν ευτυχισμένες, δεν ήταν χαρούμενες. Και νομίζω ότι η ασθένεια και η συγκεκριμένη, αλλά και σχεδόν κάθε ασθένεια, κάπως έτσι εμφανίζεται στη ζωή μας. Δηλαδή θέλω να πιστεύω ότι μόνο η εσωτερική ισορροπία με τον εαυτό μας και με τη ζωή που έχουμε διαλέξει, με τους ανθρώπους που έχουμε διαλέξει να έχουμε γύρω μας, μπορεί να μας κάνει υγιείς. Το αντίθετο μας αρρωσταίνει. Μέσα από αυτό το ρόλο καταλάβαινα πόσο απλό είναι να συμβεί σε οποιαδήποτε από εμάς. Είναι κάτι που μπορεί να συμβεί και οφείλουμε από τη στιγμή που θα συμβεί πρώτα απ' όλα να φροντίσουμε να μην συμβεί μέσω της πρόληψης. Αλλά αν συμβεί, πόσο πρέπει να είμαστε έτοιμοι για μια μάχη η οποία τις περισσότερες φορές θα κερδιθεί. Αυτό που νομίζω ότι αξίζει να βρει κανείς, ο καθένας με το δικό του τρόπο, είναι εκείνο το φως που σε περιμένει μετά από αυτό. Γιατί τα μαλλιά θα επανέλθουν, γιατί το στήθος μπορεί να γίνει και ωραιότερος. Απλώς το διάστημα, ιδιαίτερα της θεραπείας, είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι. Είναι γεγονός ότι το σύριαλ αυτό που κάνατε ήταν από τα πιο διαδραστικά στην ελληνική τηλεόραση. Επηρέασαν τον κόσμο. Εσείς πώς το νιώθατε τότε αυτό? Η αύξηση της προληπτικής εξέτασης της μαστογραφίας, σύμφωνα με στοιχεία της εποχής εκείνης, ανέβηκε γύρω στο 33%. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εξαιρετικό. Αυτό. Γιατί λέμε για πρόληψη, αλλά η πρόληψη προϋποθέτει ενημέρωση. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι, κυρία Γαλάνη? Και δείχνει τη τεράστια δύναμη που μπορεί να έχουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ακριβώς το να προωθήσουν την πρόληψη και να ενημερώσουν τον κόσμο. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλη η δύναμη και χαίρομαι πολύ που υπάρχουν τέτοια σύριαλ και ανάλογες εκπομπές. Λοιπόν, η κυρία Σταθακοπούλου έπαιξε μια ηρωίδα που έπασε από καρκίνο. Η Σύση Σακελαρίδου πάλεψε με ένα καρκίνο. Εσείς παλεύετε με τον καρκίνο, με πολλούς και διαφορετικούς καρκίνους, καθημερινά. Πόση ακριβώς είναι αυτή η εμπειρία? Πόσο σας φορτώνει ως άνθρωπο και ως γιατρό όλη αυτή η ενασχόληση με τις γυναίκες που πάσχουν από την νόσο? Είναι μια δουλειά η οποία η αλήθεια είναι σου παίρνει πολλή ενέργεια, σου δίνει όμως και πολλή ενέργεια. Ο καρκίνος είναι μια νόσος όπως οι άλλες. Η ιδιαιτερότητά του είναι ότι είναι μια χρόνια νόσος, πολλές φορές, και πρέπει να είσαι παρέα με τον ασθενή. Αυτό είναι ένα όμορφο ταξίδι. Και ειδικά είναι ένα όμορφο ταξίδι όταν έχεις την αίσθηση, ανεξάρτητα πολλές φορές, ξέρετε, με την έκφραση, η ζωή μας και ο θάνατος είναι ένα πράγμα. Ότι για αυτόν τον άνθρωπο έκανες κάτι, έστω αυτό το πολύ μικρό. Νομίζω ότι αυτό στην ουσία ξεπληρώνει όλο τον κόπο, την αγωνία, τα αρνητικά συναισθήματα που μπορεί πολλές φορές να έχεις. Το περιγράφετε πάρα πολύ ωραία, ένα ταξίδι. Θέλω να ρωτήσω, είναι μια νόσος η οποία έχει υψηλή νοσηρότητα, έτσι αρρωσταίνουν πολλές γυναίκες, αλλά έχει χαμηλή θνητότητα, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Υπάρχουν ποσοστά, μπορούμε να μιλήσουμε με ποσοστά για την συγκεκριμένη ασθένεια? Εντάξει, τα ποσοστά βέβαια δεν αφορούν το κάθε ασθενή. Δεν σημαίνει ότι ο ασθενής είναι το νούμερο που θα αναφέρουμε. Έτσι, γιατί πολλές φορές μου τυχαίνει όταν μιλάμε με ασθενείς για ποσοστά να φύγουν έχοντας ένα νούμερο στο μυαλό τους που το προσαρμόζουν ταυτόχρονα σε αυτό. Μήπως είμαι εγώ μία από τις λίγες? Έτσι. Πάντως, ένας καρκίνος του μαστού που θα διαγνωστεί σε πρώιμο στάδιο, στάδιο 1 και 2 είναι το πρώιμο, με απλά λόγια που δεν έχει κάνει διασπορά αλλού στο σώμα, έχει μια πιθανότητα ίασης που ξεπερνά το 75%. Μάλιστα. Όμως εδώ να πω ότι και μια γυναίκα που έχει μεταστατικό καρκίνο του μαστού, ακόμα και αυτή η γυναίκα θα ζήσει πολλά χρόνια πια σήμερα, γιατί έχουμε πολλά όπλα στα χέρια μας. Πόσο σημασία έχει η θετική στάση όταν μαθαίνεις ότι αντιμετωπίζεις μια τέτοια νόσο? Εγώ νομίζω ότι είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντική. Και μάλιστα θεωρώ ότι η Σύση είναι ένα λαμπρό παράδειγμα. Γιατί ενώ μπήκε μέσα και από την πρώτη φορά έπρεπε να συζητήσουμε ένα δύσκολο θέμα, στην ουσία έλαμπε. Ήταν ένα πανηγύρι. Και αυτό νομίζω οφείλεται στο γεγονός ότι ήταν σωστά ενημερωμένη. Είχε απομυθοποιήσει τη λέξη καρκίνος. Είπε, εντάξει, δεν χαίρομαι. Ξέρω όμως ότι μία στις 8 γυναίκες θα το πάθει, άρα μπορεί να συμβεί και σε μένα. Και ξέρω ότι υπάρχει και έξοδος. Νομίζω ότι αυτή η σωστή ενημέρωση είναι θεμελιώδης, έτσι ώστε μια γυναίκα να το βάλει στη θέση του. Γιατί πολλές φορές
Ξέρετε, γίνεται καλά το σώμα, είναι καλά το σώμα, αλλά τελικά το τραύμα μένει στην ψυχή. Και το κουβαλάμε για πολλά χρόνια. Και αυτό επουλώνεται πιο δύσκολα. Έτσι. Λοιπόν, να ακούσουμε τώρα τη Σύση, μια και με ξαναγυρίσατε και κάνατε πάρα πολύ καλά στην πρωταγωνίστρια της ιστορίας μας σήμερα. Να μας πει ποια ήταν η στάση της οικογένειας και πόσο τη βοήθησε ο σύντροφός της σε αυτή την περιπέτεια που είχε. Οι δυσκολίες ήταν καταρχάς το κοινωνικό μου περιβάλλον. Πώς θα τους το πω? Για να μην τους ταράξω. Ήμουνα μια χαρά, δεν φαινόμουν άρρωστη και έπρεπε να τους πω, ξέρετε, έχω ένα χειρουργείο και θα χειρουργηθώ από καρκίνο. Φυσικά ο σύζυγός μου όταν το έμαθε, ο τότε σύζυγός μου, όταν το έμαθε κλονίστηκε πάρα πολύ, πιο πολύ από μένα. Δηλαδή είχα ένα θέμα εκεί, πώς θα αντιμετωπίσω το θέμα του συζύγου, έτσι. Με την έννοια ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολη το θέμα, επειδή ήθελε πολύ να με υποστηρίξει, τα χάσε και δεν ήξερε πώς να με υποστηρίξει. Αλλά μετά ήταν τόσο κοντά μου και τόσο έτσι προστατευτικός, που εμένα μου έδωσε μεγάλο κουράγιο. Αλήθεια, λοιπόν, δηλαδή πώς αλλάζει τη σχέση ενός ζευγαριού η διαπίστωση ότι η σύζυγος πάσχει από καρκίνο του μαστού? Αν το ζευγάρι είναι καλό και έχει καλές βάσεις, διατηρείται καλά. Αν το ζευγάρι είχε κλονισμούς, τότε διαλύεται. Εγώ είχα θέμα ψυχολογικό, με την έννοια ότι σαν γυναίκα πώς θα γίνει, θα αλλάξω, θα κοπεί το στήθος μου, θα είμαι χωρίς στήθος, πώς θα είναι μετά η σεξουαλική μου υπόσταση, η σχέση μου με τον σύντροφο. Ο σύντροφός μου από την άλλη μου είπε ότι μη σε απασχολεί καθόλου αυτό, δεν είναι κάτι που με απασχολεί, με ενδιαφέρει να είσαι εσύ καλά. Γιατί εγώ εσένα αγαπάω, δεν αγαπάω το σώμα σου. Το πιο σημαντικό ήταν ότι εγώ ήμουνα πολύ θετική. Με αποτέλεσμα είπα, οτιδήποτε και αν τύχει, δεν αλλάζω εγώ. Αλλάζει μόνο το σώμα μου. Και το σώμα μου είναι κάτι που μπορώ να το ξαναεπαναφέρω στην ίδια κατάσταση που ήταν. Και αν δεν το επαναφέρω, η Σύση σαν Σύση δεν θα αλλάξει ποτέ. Ναι, είναι αυτό που λέμε. Έχει μια γυναικεία υπόσταση αυτή η ασθένεια. Χτυπά ένα σύμβολο γυναικείο, το μαστό. Και αυτό ενδεχομένως μπορεί να επηρεάσει τις σχέσεις ενός ζευγαριού. Νομίζω έχει να κάνει και με το πώς ήταν αυτές οι σχέσεις και πριν τον καρκίνο. Μας το είπε πάρα πολύ ωραία και η Σύση. Ναι. Εσείς από την εμπειρία σας, τι περιπτώσεις έχετε συναντήσει? Σίγουρα αφορά νέες γυναίκες που είναι σεξουαλικά ενεργές και είναι και ένα σύμβολο της σεξουαλικότητάς μας. Οπότε είναι λογικό να υπάρχει ένα σοκ, μια αγωνία. Βέβαια, ανάλογα με το πόσο όριμη και δομημένη είναι η προσωπικότητα μιας γυναίκας, μπορεί να σκεφτεί ότι η σεξουαλικότητά μου, η προσωπικότητά μου δεν είναι μόνο το στήθος μου, όπως είπε πολύ ωραία και η Σύση, είμαι εγώ, που εγώ δεν θα αλλάξω. Επιπλέον σήμερα η πλαστική χειρουργική έχει αλλάξει τόσο πολύ, έχει βελτιωθεί τόσο πολύ. Πολλές φορές οι γυναίκες έχουν ένα στήθος μετά που είναι πιο όμορφο το στήθος που είχαν πριν. Μάλιστα, πολλές φορές όταν χρειάζεται και αποφασιστεί να γίνει μαστεκτομή, μπορεί η αποκατάσταση να γίνει στον ίδιο χρόνο. Και η γυναίκα όταν θα βγει από το χειρουργείο να μην βιώσει καθόλου την εμπειρία της έλλειψης του μαστού της. Να σας ρωτήσω κάτι. Υπάρχει ένας προβληματισμός, ή μπορεί να είναι και μύθος. Αν είναι, θα μου τον καταρρύψετε εσείς τώρα. Ότι αν υποβληθείς, αν κάνεις μετά πλαστική επέμβαση και βάλεις κάποιο ένθεμα, ότι αυτό μειώνει τις πιθανότητες να διαγνωστεί η ύπαρξη κάποιου μελλοντικού καρκίνου. Ισχύει κάτι τέτοιο? Αυτή τη στιγμή και οι μαστογραφίες που έχουν εξελιχθεί τόσο πολύ και η δυνατότητα που μας δίνει το υπέρηχο και η μαγνητική τομογραφία, όχι, αυτό το κίνδυνο τον ξεπερνάμε. Μάλιστα. Επίσης η αποκατάσταση πέρα από το ξένο σώμα και τα ενθέματα, αν αφορά μαστεκτομή, μπορεί να γίνει ακόμα και με δικό σου ιστό. Υπάρχουν αρκετές μέθοδοι που δεν είμαι φυσικά πλαστική χειρουργός, που δεν είμαι αρμόδια να τις πω, αλλά έχω δει τα αποτελέσματά τους, που η γυναίκα δεν έχει τίποτα ξένο επάνω της. Μία μελέτη έδειξε ότι στην ελληνική οικογένεια, εάν νοσήσει η γυναίκα, είναι πολύ πιο πιθανό ο σύζυγος να φύγει, ενώ αν νοσήσει ο άντρας, σχεδόν ποτέ δεν τον εγκαταλείπει η σύζυγος. Αυτό βέβαια έχει να κάνει με τη δομή και το ρόλο, πιστεύω, που έχει η γυναίκα στην ελληνική οικογένεια. Ναι, ξέρετε κάτι, το σκεφτόμουν και όταν προετοιμάζαμε την εκπομπή. Αν κάναμε, ας πούμε, μια εκπομπή για τον καρκίνο του προστάτη, αυτό δεν θα ήταν ένα ξεχωριστό θέμα. Τι συμβαίνει με τη σύντροφο, ενώ εδώ είναι. Ίσως είναι μια προκατάληψη, ίσως είναι μια ολόκληρη ιστορία που πρέπει να πολεμήσουμε και άντρες και γυναίκες. Και δεν έχει να κάνει μόνο σε γυναίκες που παθούν καρκίνο του μαστού. Σε γυναίκα που νοσεί. Θεωρώ ότι ίσως οι άντρες δεν είναι τόσο δυνατοί
Όχι πάντα βέβαια, αλίμονο, είναι κακό να... Είναι μύθος ότι τελικά είναι το δυνατό φύλο, είναι μύθος. Γιατί πραγματικά να σταθείς δίπλα σε έναν ασθενή θέλει πολύ δύναμη. Ναι, εγώ θέλω να πιστεύω ότι το να σταθείς δίπλα στον άνθρωπό σου όταν σε έχει ανάγκη και όταν ασθενείς δεν είναι θέμα φύλου, είναι θέμα προσωπικότητας. Αλλά για να το λέτε εσείς και να το λένε οι έρευνες, θα πρέπει να μας προβληματίσει και να κάνουμε κάτι να το αλλάξουμε. Λοιπόν, να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα συνεχίσουμε σε λίγο και θα μιλήσουμε για την αντιμετώπιση και την θεραπεία του καρκίνου του μαστού. Επιστροφή λοιπόν στο στούντιο του Action 24, μιλάμε για τον καρκίνο του μαστού. Μαζί μας η κυρία Ελένη Γαλάνη, παθολόγος, ογκολόγος, εκπρόσωπος του δικτύου Γυναίκες στην Ογκολογία. Όλα αυτά τα πολύ σημαντικά και τα πολύ ωραία. Όμως θα πρέπει να πούμε, κυρία Γαλάνη, ότι ο δρόμος για τη θεραπεία δεν είναι στρωμένος με ροδοπέταλα. Έχει και πόνο και χρόνο, έχει πολλά. Σωστά, πολύ σωστά, και νομίζω θα ήταν ψέμα αν λέγαμε ότι δεν είναι τίποτα. Ναι. Νομίζω το πολύ ωραία εσείς ήξερα ότι δεν θα είναι κάτι εύκολο, όμως ήξερα ότι υπάρχει φως στο τέλος. Ποια μέσα λοιπόν έχουμε για να θεραπεύσουμε τον καρκίνο σήμερα? Το πιθανότερο είναι να κάνουμε κάποια χειρουργική επέμβαση, που στις μέρες μας συνήθως δεν είναι αφαίρεση όλου του στήθους, αλλά μια ευρεία έκτομη του όγκου. Στη συνέχεια, λογικά θα ακολουθήσουν κάποιες ακτινοθεραπείες. Μπορεί να χρειαστεί μια γυναίκα χημειοθεραπεία. Ξέρετε, το καρκίνο του μαστού δεν είναι μια νόσος, είναι πολλές διαφορετικές. Και εξατομικεύεται η θεραπεία με βάση το προφίλ της ασθενούς. Πάντως η χημειοθεραπεία είναι κάτι που είναι πιθανό να χρειαστεί, όπως πολύ πιθανό είναι να συνεχίσει η γυναίκα τη θεραπεία της, την πρόληψή της πια, γιατί μετά το χειρουργείο μιλάμε για προληπτικές αγωγές, με ένα χαπάκι, με μια ορμόνη. Χρησιμοποιούμε ως πιο αποτελεσματική θεραπεία τη χημειοθεραπεία ή είναι κάτι που το επιλέγει ο γιατρός ανάλογα με την περίπτωση? Μπράβο. Αυτό εξαρτάται στην ουσία από τον τύπο του καρκίνου του μαστού που θα δούμε μπροστά μας, από τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του. Μάλιστα. Και εκεί βλέπουμε αν όντως υπάρχει όφελος από τη χημειοθεραπεία, από την ορμονοθεραπεία ή από το συνδυασμό τους. Υπάρχουν ηλικιακές ομάδες που κινδυνεύουν περισσότερο? Όπως είπαμε και πριν, ο καρκίνος του μαστού είναι πιο συχνός στις μεγάλες γυναίκες, μετά τα 50. Όμως, αν μια γυναίκα έχει. Ξέρετε, πολλές γυναίκες, αυτό είναι και μια προκατάληψη, πιστεύουν ότι σε μεγάλη ηλικία δεν μπορεί να το συμβεί. Ενώ είναι το αντίθετο. Το αντίθετο. Η πλειοψηφία των γυναικών ευτυχώς είναι πάνω από τα 50, γιατί οτιδήποτε συμβαίνει σε μια νέα γυναίκα σαφώς δεν είναι ευχάριστο, είσαι πολύ πιο ανώριμος, αν θες. Γυναίκες όμως που έχουν μια κληρονομικότητα, είναι υψηλού κινδύνου, αυτές μπορούν να εμφανίσουν το καρκίνο και σε μικρότερες ηλικίες. Ωραία. Είπατε την επόμενη ερώτηση που θα σας έκανα, το ρόλο της κληρονομικότητας. Έτσι. Και νομίζω αυτές τις μέρες το συζητήσαμε πολύ, εγώ χαίρομαι γι' αυτό, με αφορμή τη γνωστή ηθοποιό, την κυρία Τζολί, η οποία στην ουσία γνωστοποίησε ένα θέμα της, αλλά αυτό έδωσε νομίζω την αφορμή στο να ενημερωθούμε. Να ενημερωθούμε ότι ένα ποσοστό γύρω στο 5% μπορεί να έχουν μια διαταραχή στο DNA τους που προδιαθέτει να κάνουν σε πολύ ψηλό βαθμό καρκίνο του μαστού και καρκίνο των οθικών. Λοιπόν, είπατε για την Τζολί, αλλά είπατε και για την ενημέρωση. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για την Τζολί, αφού πρώτα δούμε όμως κάτι που έχει να κάνει με την ενημέρωση, μια δράση στην οποία και εσείς η ίδια συμμετείχατε. Συνέβη πριν από λίγο καιρό, την ημέρα της γυναίκας νομίζω. Σήμερα ξεκινάει μια μεγάλη καμπάνια, μια καμπάνια ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης. Είμαστε σήμερα στο Golden Hall, Σάββατο 7 Μαρτίου. Η καμπάνια For Her της ΡΟΣ έχει τη συνεργασία των γυναικών στην ογκολογία και την υποστήριξη του Πανελληνίου Συλλόγου Άλμα Ζωής. Είσαστε αρκετές ώρες εδώ. Ποια ήταν η ανταπόκριση από τον κόσμο? Η ανταπόκριση είναι πολύ θερμή. Έχουν έρθει γυναίκες από το πρωί, μας ζητούν να κάνουμε κλινική ψηλάφιση, μας ρωτούν για τα εμβόλια, μας ρωτούν για τη μαστογραφία. Υπάρχει κενό, ο κόσμος θέλει να μάθει. Άκουσα ότι σας φέρνουν και μαστογραφίες να δείτε. Ναι, πριν από λίγο ήταν μια κυρία εδώ με μια σακούλα με μαγνητικές μαστογραφίες για να της δώσουμε μια δεύτερη γνώμη. Ευτυχώς δεν είχε κάτι, οπότε όλα καλά.
Θεωρείτε ότι υπάρχει διαφορά στην ευαισθητοποίηση των γυναικών που ζουν στην Αθήνα, στην πρωτεύουσα, σε σχέση με τις γυναίκες που ζουν στην περιφέρεια της Ελλάδας? Η εντύπωση που έχω είναι ότι τα τελευταία χρόνια ευαισθητοποιούνται όλο και περισσότερες γυναίκες. Γιατί σε αυτό έχουν ορογούς τους συλλόγους ασθενών, όπως παραδείγματος χάρη είναι το Αγκαλιάζω, το Άλμα Ζωής, το παράρτημα της αντικαρκινικής εταιρείας που έχουμε στην Πάτρα, που κάνουμε πάρα πολύ συχνές ενημερώσεις. Εσύ νιώθεις λίγο σαν την Αλεπού στο παζάρι εδώ? Για να γίνει μια δράση για γυναίκες θα πρέπει να κινητοποιηθούν άντρες. Αυτό μας το λέει η ιστορία. Αλλά αυτή τη στιγμή το ζητούμενο είναι λιγάκι πιο ευαίσθητο. Έχει να κάνει με την πρόληψη του γυναικείου καρκίνου, ο οποίος υπάρχουν 3-4 παρακλάδια τα οποία είναι ευρέως γνωστά σε όλες τις γυναίκες, αλλά δεν είναι ευρέως γνωστή η μέθοδος αντιμετώπισης και κυρίως της πρόληψης. Σήμερα μόλις και εγώ έμαθα ότι υπάρχει καρκίνος του μαστού και για άνδρες. Το οποίο είναι μια πληροφορία η οποία πραγματικά με έκανε να σοκαριστώ. Δεν είναι ανάγκη λοιπόν να σοκαριζόμαστε, καλό είναι να ενημερωνόμαστε, ούτως ώστε να προλαμβάνουμε. Είναι μια καμπάνια ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης για τον καρκίνο της γυναίκας στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης που διέπει την κουλτούρα της εταιρείας μας, της ΡΟΣ, στα 37 χρόνια στα οποία βρίσκεται στη χώρα. Να λοιπόν, που είδαμε και άντρες. Έτσι. Μα είναι οι υποστηρικτές μας μαζί οι άντρες και είναι χαρά μας, εννοείται, να είναι μαζί σε αυτή την καμπάνια. Εννοείται. Λοιπόν, είπε κάτι ο κύριος Λιανός, ο Γιώργος Λιανός, και θέλω να σας ρωτήσω γι' αυτό. Καρκίνος του μαστού αφορά και άντρες? Αφορά και άντρες. Ένας στα 100 περιστατικά βέβαια θα είναι σε άντρα. Όμως μπορεί να συμβεί και σε άντρα, οπότε αν κάποιος άντρας ψηλαφίσει κάτι περίεργο στο στήθος του, πρέπει να το δει. Έχει περίπου την ίδια πορεία, την ίδια αντιμετώπιση, την ίδια πρόγνωση με το καρκίνο του μαστού στις γυναίκες. Να έρθουμε τώρα στο θέμα της Τζολί. Η Τζολί είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Έκανε προληπτική διπλή μαστεκτομή. Μπορείτε να μας το εξηγήσετε αυτό, να μας εξηγήσετε δηλαδή κάπως την περίπτωση της Τζολί? Καθώς λοιπόν η επιστήμη προχωράει, περίπου πριν 20 χρόνια βρήκαμε ότι ένα μικρό ποσοστό του καρκίνου του μαστού, ένα 5 περίπου %, οφείλεται σε μία βλάβη στα γονίδια μας, σε κάποια συγκεκριμένα γονίδια, στο DNA μας, που την κουβαλάμε από γενιά σε γενιά ή σπανιότερα μπορεί απλώς εμείς να την αποκτήσαμε. Αν λοιπόν κάνουμε ένα τεστ αίματος και δούμε ότι έχουμε αυτή τη βλάβη, τότε υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος που φτάνει σχεδόν το 90% να αναπτύξουμε καρκίνο του μαστού κατά τη διάρκεια της ζωής μας. Και ένας κίνδυνος που φτάνει σχεδόν το 50% να αναπτύξουμε καρκίνο των οθικών. Αυτή, όπως καταλαβαίνετε, είναι μια γνώση την οποία δεν μπορεί να τη διαχειριστεί εύκολα κάθε γυναίκα. Όμως η ογκολογία σήμερα, η ιατρική, έχει κάποιες επιλογές. Μία επιλογή είναι πολύ συχνή παρακολούθηση, έτσι ώστε αν συμβεί κάτι ή όταν συμβεί να το προλάβουμε πολύ νωρίς, ή κάτι πιο ριζοσπαστικό σαν αυτό που έκανε η κυρία Τζολί. Νομίζω ότι σήμερα με την εξέλιξη πλαστικής χειρουργικής, μία γυναίκα που ξέρει ότι έχει 90% πιθανότητα να διαγνωστεί με καρκίνο του μαστού, είναι μία επιλογή. Και βλέπουμε ότι όλο και περισσότερες γυναίκες σήμερα πηγαίνουν προς τις λύσεις της κυρίας Τζολί. Βέβαια εδώ πρέπει να τονίσω ότι η αφαίρεση του στήθους και η αποκατάσταση δεν βελτιώνει την επιβίωση των ασθενών, δηλαδή δεν θα ζήσουν πιο πολύ αυτές οι ασθένειες, αλλά μειώνει την πιθανότητα να έρθουν σε αντιμέτωπες με τη διάγνωση του καρκίνου και ότι αυτό συνεπάγεται. Μάλιστα. Λοιπόν, να βάλουμε μια τελεία. Να δούμε το βίντεο που έχει ετοιμάσει η Τάνια Μαρκουτσά για γυναίκες επώνυμες και για την Τζολί, και μετά θέλω να σας ρωτήσω κάτι ακόμα σχετικά με την υπόθεση της Τζολί. I've been very happy just to see the discussion about women's health. Πριν 2 χρόνια, η ηθοποιός Αντζελίνα Τζολί έγινε πρώτη είδηση με τη δημοσιοποίηση της προληπτικής διπλής μαστεκτομής, στην οποία υποβλήθηκε, ανοίγοντας ένα νέο μεγάλο κεφάλαιο γύρω από την πρόληψη του καρκίνου του μαστού. Μόλις λίγες ημέρες πριν, η Αντζελίνα Τζολί ξάφνιασε για μία ακόμη φορά, δημοσιοποιώντας ότι αφαίρεσε τις οθήκες και τις σαλπιγγές της. Μια απλή εξέταση αίματος το 2012 έδειξε ότι έχει 87% πιθανότητες να προσβληθεί από καρκίνο του στήθους και 50% από καρκίνο των οθικών. Δεν είναι λίγες οι διάσημες, πλούσιες και ταλαντούχες γυναίκες που έπεσαν θύμα του καρκίνου του μαστού, αλλά τον νίκησαν.
awful. Η Κάιλι Μινόγκ, παρότι η αρχική της διάγνωση ήταν λανθασμένη, πολέμησε και νίκησε τον καρκίνο του μαστού. Η Κριστίνα Applegate έχει γίνει και μητέρα. Η Σίνθια Νίξον, η Ολίβια Νιούτον Τζον, οι άγγελοι του Τσάρλι, Κέιτ Τζάκσον και Ζάκλιν Σμιθ, η Αναστέζια που ήταν μόλις 35 ετών όταν ο καρκίνος μπήκε στη ζωή της, είναι μερικές από τις διάσημες που τον έχουν νικήσει. Ο καρκίνος δεν κάνει εξαιρέσεις. Η Χάρις Αλεξίου ξεπέρασε τον καρκίνο τραγουδώντας. Αυτό το χαστούκι με έκανε να πάρω αποφάσεις στη ζωή μου, να μην συμβιβάζομαι, να παίρνω ρίσκα. Πιστέψτε με, αυτή η διάσταση της αρρώστιας ήταν από τα ωραιότερα δώρα που μου έγιναν στη ζωή, λέει η Ελληνίδα τραγουδίστρια. Η Μαρία Χούκλη ομολογεί ότι της πήρε πολύ χρόνο να μιλήσει για την ασθένεια. Όταν όμως είδα ότι αυτή η ιστορία με τον καρκίνο είναι μια επιδημία και μου τηλεφωνούσαν γυναίκες από τα πιο απίθανα σημεία του κόσμου για να μου ζητήσουν συμβουλές, τότε κατάλαβα πόσο κουράγιο παίρνουν οι άνθρωποι που πάσχουν, εξομολογείται η παρουσιάστρια. Πριν από 15 χρόνια η Βάσια Τριφίλη έβγαλε νοκάουτ τον καρκίνο του μαστού, ενώ η Γογό Μαστροκώστα υποστηρίζει ότι ο καρκίνος δεν είναι επάρατος. Πιστεύω ότι πρέπει να την καταργήσουμε αυτή την έκφραση. Ούτε επάρατος είναι, ούτε αίτητος. Να το ξεκαθαρίσουμε μια και καλή αυτό. Ακριβώς. Ούτε είναι η νόσος που δεν λέμε το όνομά της, η ανίατη νόσος. Νομίζω αυτά. Βεβαίως. Θέλω να πιστεύω ότι τα έχουμε αφήσει πίσω μας. Η Τζολί έκανε μία εξέταση που ο κόσμος λέει ότι αυτή την εξέταση την έκανε η Τζολί γιατί είναι η Τζολί και είχε τα λεφτά να την κάνει. Και οι απλές καθημερινές γυναίκες, όλες εμείς δηλαδή οι υπόλοιπες, είναι δύσκολο να την κάνουμε. Έχετε πολύ δίκιο. Έχετε πολύ δίκιο. Αυτή η εξέταση είναι μια γονιδιακή εξέταση. Θα το αναφέρω γιατί πολλές γυναίκες πια είναι εξοικειωμένες, κοιτάζουν τα γονίδια BRCA 1 και 2 και το κόστος αυτής της εξέτασης ίσως είναι και πάνω από 1.000 ευρώ. Δεν είναι λοιπόν μια φθηνή εξέταση, δεν είναι μια εξέταση που δυστυχώς μπορεί να την κάνει μια γυναίκα, όχι κάθε γυναίκα, που έχει τις ενδείξεις. Εδώ θέλω να το ξεκαθαρίσω. Δεν υπάρχει λόγος κάθε γυναίκα να τρέξει να κάνει αυτή την εξέταση. Θα συζητήσει με τον γιατρό της αν η ίδια έχει κάποιες αγωνίες και ο γιατρός της θα της πει αν έχει λόγο να την κάνει. Ωραία, αλλά αν έχει λόγο να την κάνει, έχετε πολύ δίκιο, δεν καλύπτεται από τα ταμεία αυτή τη στιγμή. Εδώ υπάρχει ένα κενό, είναι κάτι που το προσπαθούμε, είναι κάτι που από την αρχή οι γυναίκες στην ογκολογία είπαν ότι έχουμε στόχο να δημιουργήσουμε ένα κοινωνικό ταμείο που θα μπορέσουμε να καλύψουμε τις πρώτες γυναίκες με καρκίνο του μαστού που έχουν ένδειξη να το κάνουν και νομίζω ότι πολύ σύντομα θα είμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε και κάτι πάνω σε αυτό. Μακάρι να έχετε γρήγορα τα καλά νέα να μας τα ανακοινώσετε. Λοιπόν, να συνεχίσουμε λίγο με την ιστορία της ίσης και να δούμε πώς ακριβώς ήταν αυτή η περίοδος θεραπείας για την κυρία Σακελαρίδου. Έκανα 2 φορές χειρουργείο. Την πρώτη φορά για να βγάλουν τον όγκο, να δούμε τι είναι, και τη δεύτερη φορά για να δούμε κατά πόσο έχουν επεκταθεί οι προκαρκινικές αλλοιώσεις που είχε γύρω από τον όγκο το σημείο. Και ήταν μετά σε αναμονή αν θα γίνει και τρίτο χειρουργείο για να γίνει ολική μαστεκτομή. Ευτυχώς εμένα η δικιά μου περίπτωση ήταν στο δεύτερο χειρουργείο σταμάτησε, δεν χρειάστηκε να προχωρήσω στην ολική μαστεκτομή. Αλλά ήμουν έτοιμη και γι' αυτό. Εγώ έκανα ένα μεγάλο κενό από τη φυσιολογική μου ζωή, γιατί άλλαξε οι συνθήκες μου διατροφής, άλλαξαν οι συνθήκες μου ζωής, στο σώμα μου, στα φάρμακα, στα μαλλιά μου, στα πάντα. Αλλά ήξερα ότι αυτό έχει τέλος. Και αυτό με βοήθησε πολύ. Πόσο καιρό έκανε να ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος? Περίπου 9 μήνες, 10, περίπου. 10 μήνες πες όλο αυτό το κομμάτι. Και τι σε βοηθούσε να παίρνεις? Το ότι υπάρχει έξοδος. Το ότι πολύ σύντομα θα τελειώσει όλο αυτό. Και ότι είμαι σε καλά χέρια. Εμπιστευόμουν πάρα πολύ τη γιατρό. Είναι σημαντικό το ότι η σχέση σου με τον γιατρό να είναι καλή. Να εμπιστεύεσαι τον γιατρό και να εμπιστεύεσαι ότι αυτό που γίνεται ξέρουν τι κάνουν. Συμμορφωνόσουν απολύτως με τις οδηγίες της γιατρού σου? Στρατιώτης. Κατά τα άλλα, πήγαινα κανονικά στη δουλειά μου. Ευτυχώς, το σχήμα της χημειοθεραπείας ήταν τέτοιο που το άντεχε ο οργανισμός μου. Τα μαλλιά μου πέσαν πάρα πολύ γρήγορα. Εκεί πρέπει να σου πω ότι ξέρεις, το βρήκα σαν παιχνίδι κιόλας. Είπα, ωραία, δεν θα τολμούσα ποτέ εγώ να κόψω τα μαλλιά μου τελείως. Υπάρχει μια διαδικασία που πρέπει να την αποδεχτείς. Δεν μπορείς συνέχεια να μάχεσαι με αυτό που σου συμβαίνει. Όταν λοιπόν ξέρεις ότι έχεις μια διαδικασία μπροστά σου με ένα καρκίνο, με μια θεραπεία και σου λένε θα πέσουν τα μαλλιά και ξέρεις ότι αυτό γίνεται στον καρκίνο, θα πεις, οκ, θα πέσουν.
Και σε μένα θα πέσουν. Έχουν πέσει σε τόσες χιλιάδες κόσμο και θα πέσουν και σε άλλες τόσες χιλιάδες γυναίκες. Ωραία, λοιπόν, θα πέσουν. Οπότε με το που άρχισαν να πέφτουν, φώναξα ένα κομμωτή, μου το ξύρισε όλο το κεφάλι για να πέσουν τα υπόλοιπα κλπ. Και μετά είπα: οκ, είναι μια καινούργια εμπειρία για μένα. Δεν σκέφτηκες ότι γιατί σε μένα? Γιατί όχι σε μένα? Και γιατί όχι? Γιατί όχι σε μένα? Είναι μια διάσταση που θα πρέπει να την έχουμε υπόψη μας. Ναι, νομίζω ότι αντιμετωπίζεις οποιοδήποτε νόσημα όταν το βάλεις στην πραγματική του διάσταση. Μία στις 8 γυναίκες, εσείς ήταν ενημερωμένοι. Νομίζω ότι πραγματικά είναι ένα λαμπρό παράδειγμα η οπτική γωνία της ίσης και λαμπρό παράδειγμα όχι για να πω ότι καλύπτουν η ίση, αλλά πόσο πραγματικά τη βοήθησε με όσο το δυνατό ανώδυνο τρόπο να περάσει αυτή τη δύσκολη διαδικασία. Γιατί ναι, ειδικά οι χημειοθεραπείες είναι δύσκολη διαδικασία. Η αλλοπαικία δεν είναι κάτι εύκολο. Η πιθανότητα του να χειρουργήσω το στήθος μου, να χάσω το στήθος μου, σαφώς είναι μεγάλες αγωνίες. Αλλά αν σκεφτείς ότι μία στις 8 γυναίκες το περνάει αυτό, νιώθεις ότι δεν είσαι μόνος σου. Βέβαια. Λοιπόν, να σας πάω σε ένα άλλο λαμπρό παράδειγμα. Γιατί η κυρία Σταθακοπούλου πριν από 20 χρόνια μπορεί να υποδίθηκε ένα ρόλο, αλλά το μεγάλο ρόλο τον έπαιξε στη ζωή της κάποια χρόνια αργότερα. Ας ακούσουμε την εμπειρία της. Αντιμετώπισα την ασθένεια του καρκίνου μέσα στο σπίτι μου. Δεν ήταν ο καρκίνος του μαστού, ήταν ένας άλλος καρκίνος, αλλά ήταν. Για να είμαι ειλικρινής, ένα μεγάλο κομμάτι του τι συμβαίνει όταν εμφανιστεί μια τέτοια ασθένεια ή τι συμβαίνει όσο παλεύεις με αυτήν, όσο παράξενο και να ακουστεί, μου ήταν οικείο λόγω του ότι είχα βιώσει μέσα από τη σειρά αυτή την επαφή. Επομένως ήξερα τι σημαίνει χημειοθεραπεία. Ήξερα τι σημαίνει ψυχολογικά, από ποια στάδια περνάει ένας άνθρωπος όταν νοσήσει. Ήξερα αρκετά, αλλά η ψυχή μου όμως ταξίδεψε δίπλα στον άνθρωπο που αγαπούσα και περνούσε το πρόβλημα. Πάρα πολύ δύσκολα ταξίδεψε, γιατί ξέρετε, όταν πραγματικά συμβαίνει κάτι, είναι στα αλήθεια, έχει μια άλλη δύναμη όλο αυτό που... Γιατί όταν ζεις τη χημειοθεραπεία, όταν το σώμα σου δεν μπορεί να σηκωθεί από τη μία καρέκλα να ακουμπήσει στην άλλη, τα λόγια σαν να μην έχουν καμία αξία. Περάσαμε τη διαδικασία για 8 μήνες, αλλά από εκεί και πέρα τη ζούσαμε κάθε φορά που έπρεπε να επαναλάβουμε εξετάσεις, να δούμε την πορεία της ασθένειας, να δούμε ότι όλα προχωρούν καλά. Επομένως, θα έλεγα ότι τα 5 πρώτα χρόνια είχαν σε κάθε φάση τη δική τους δυσκολία. Κάθε οικογένεια πρέπει να βρει το δικό της τρόπο να διαχειριστεί αυτό που της συμβαίνει. Εσείς ποιο τρόπο? Την αγάπη είχαμε εμείς εδώ να μας στηρίζει, με αγάπη, με προσπάθεια να ξέρεις πότε θα σιωπήσεις και πότε θα μιλήσεις. Όταν θα μιλήσεις να μην πεις πράγματα που έχει χιλιοακούσει ο άλλος και που δεν βοηθούν καθόλου, αλλά να βρεις κάτι που θα είναι αληθινό από μέσα σου, αλλά που μπορεί εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή να μπορεί να φωτίσει τον άλλον και να τον βοηθήσει να ανασάνει για να πάει παρακάτω. Υπάρχει όφελος από αυτή την ιστορία? Αν θέλεις να δεις, νομίζω πως υπάρχει. Κάθε φορά που πρέπει και εγώ να κάνω τις εξετάσεις μου, φοβάμαι πάρα πολύ, όπως όλοι μας. Και θέλω να το πω αυτό για τις γυναίκες, γιατί νομίζουμε κάθε φορά, όταν πάμε να κάνουμε τη μαστογραφία, ότι μόνο εμείς είμαστε οι φοβισμένες. Νομίζω όλες οι γυναίκες τρέμουν. Όταν κάνεις μια εξέταση, πραγματικά έχεις την αγωνία του αποτελέσματος. Και εγώ όταν κάνω μια μαστογραφία, μέχρι να βγει η γιατρός μου και να μου πει είναι μια χαρά, εννοείται ότι έχω αγωνία. Και εδώ θα ήθελα να πω λοιπόν, κάθε γυναίκα μετά τα 40 της, κάθε χρόνο να πηγαίνει να κάνει μια μαστογραφία, την οποία θα συνδυάζει με κλινική εξέταση από ειδικό γιατρό στο στήθος της. Η μαστογραφία μόνη της δεν αρκεί. Συνδυασμός και των δύο. Και πολλές φορές μαζί με υπέρηχο. Αυτό είναι, νομίζω, το μήνυμα από όλη αυτή την εκπομπή. Βέβαια, έχει και η Σύση Σακελαρίδου ένα μήνυμα και νομίζω ότι αξίζει να ακούσουμε και αυτό με την ίδια προσοχή που ακούσαμε και τα δικά σας λόγια, κυρία Γαλάνη. Πάμε να τη δούμε. Πάντα στους φίλους μου λέω, παιδιά, θέλω να σκέφτεστε ότι τίποτα δεν μας ανήκει.
Για τα πάντα μας επιτρέπεται να έχουμε τη χρήση τους. Ακόμη και στην υγεία μας. Δεν είναι τίποτα δεδομένο. Μην παίρνετε τίποτα δεδομένο στη ζωή. Για τα πάντα να ευχαριστείτε το πρωί που ξυπνάτε αυτό που κάνετε, αυτό που έχετε. Γιατί όλα κρέμονται σε μια κλωστή. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να αλλάξει η ζωή σας. Στα πάντα. Άρα λοιπόν τίποτα δεν είναι δεδομένο και τίποτα δεν μας ανήκει. Αυτό αν το καταλάβουμε καλά, θα βιώνουμε και κάθε μέρα διαφορετικά τη γεύση της ημέρας. Αυτή τη συμβουλή δίνω πάντα σε όλους τους αγαπημένους μου. Μα πήγε και ο καρκίνος και τα έβαλε με μια γυναίκα σαν τη Σύση. Πού να φτουρήσει ένας παλιό καρκίνος μπροστά σε, σε έναν τέτοιον άνθρωπο. Αυτό είναι νομίζω η μεγάλη αλήθεια. Τελικά λοιπόν ο καρκίνος πόσο μπορεί να αλλάξει τη ζωή μας? Εγώ αυτό που λέω στους ασθενείς μου, μπορεί να τον αλλάξει όσο εμείς τον αφήσουμε. Το αν θα επιλέξουμε να ζούμε εμείς την κάθε στιγμή μας, να γελάμε, να ζούμε τη ζωή μας, το τώρα, σημαίνει ότι ο καρκίνος είτε είναι εκεί είτε δεν είναι, δεν το σκεφτόμαστε, τον έχουμε νικήσει. Αντίθετα, αν επιλέξουμε να αφήσουμε τη ζωή μας να κυλάει με το φόβο του καρκίνου, ακόμα και αν δεν τον έχουμε, θα ξανάρθει τότε ο καρκίνος έρθει ή δεν έρθει πάλι στη ζωή μας, έχει νικήσει. Νομίζω αυτή ήταν η καλύτερη αποφώνηση, ο καλύτερος επίλογος της εκπομπής. Κυρίες και κύριοι, ναι, φτάσαμε στο τέλος και για σήμερα. Να είσαστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας. Εσείς, κυρίες μου, φροντίστε να κάνετε όλες τις προληπτικές εξετάσεις και για τον εαυτό σας, αλλά και για αυτούς που αγαπάτε και θέλουν πάντα να σας χαίρονται. Να είστε καλά. Γεια σας. Ραντεβού την επόμενη Δευτέρα στις 2 το μεσημέρι.